Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω λίγο κάτι, γιατί βλέπω κάποια σχόλια μετά τα τελευταία αποτελέσματα, τα οποία ενώ είναι από υποστηρικτές, δεν θέλω να πω ότι είναι haters ή οτιδήποτε, δεν καταλαβαίνουν κάτι το οποίο είναι πολύ βασικό στην πορεία μας μέχρι στιγμής. Προφανώς και ήρθαν κάποια αρνητικά αποτελέσματα και είδα πολλούς να σχολιάζουν και στα βίντεο και τα λοιπά μετά τα τελευταία αποτελέσματα, ότι κάπως θα έπρεπε εμείς να ξεκαθαρίσουμε ότι ο στόχος της ομάδας φέτος είναι παραμονή και όχι η άνοδος. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Ο στόχος ήταν και είναι η άνοδος και φέτος. Και αυτό γιατί δεν είναι η ομάδα αυτή τη στιγμή ότι δεν μπορεί να βρίσκεται εκεί πέρα. Το ότι ήρθαν κάποια αρνητικά αποτελέσματα δεν είναι γιατί η ομάδα μας δεν είναι στο επίπεδο να διεκδικεί την άνοδο. Οι δύο ήττες που κάναμε, δεν μιλάω για το Μαραθώνα, μιλάω για τα άλλα δύο μάτς, με τις Ελπίδες Τούμπας και τον Εθνικό Πειλέας, ήρθαν σε μάτς τα οποία δεν ήμασταν χειρότεροι. Πολλές φορές στο ποδόσφαιρο, όντως, θα τύχει είτε σε μια κακή περίοδο, είτε τέλος πάντων για διάφορους λόγους, να μην πάρεις το αποτέλεσμα που αξίζεις. Και ενώ στο Μαραθώνα, όντως, δεν ήμασταν καλύτεροι και δεν αξίζαμε να πάρουμε νίκη, στα μάτς αυτά τα δύο ήμασταν καλύτεροι. Είχαμε την υπεροχή, είχαμε τις ευκαιρίες. Και ήταν από τα μάτια τα οποία δεν παίρνεις βαθμούς, ενώ μπορεί να τους άξιζες. Και προσπαθώ να μην είμαι biased σε αυτό και νομίζω ότι αυτή είναι η πραγματικότητα. Όπως έχουν υπάρξει μάτια και σε άλλες σεζόν που πήραμε το πρωτάθλημα τέτοια, τα οποία τα χάσαμε ενώ ήμασταν καλύτεροι. Και που πάλι υπήρχε κόσμος που έλεγε ότι, ξέρεις, ότι τρώγαμε κράξη μας με τις ήττες ενώ ήμασταν καλύτεροι. Βλέποντας από μέσα την ομάδα και βλέποντας τα μάτια με την ανάλυση που τα βλέπουμε προφανώς, γιατί. Κατάλαβες, μας νοιάζει πιο πολύ από όλους όσους είμαστε μέσα στην ομάδα. Σας λέω for a fact ότι η ομάδα θα κυνηγήσει την άνοδο και θα την κυνηγήσει μέχρι το τέλος της σεζόν και δεν υπάρχει περίπτωση καμία να συμβιβαστούμε με την παραμονή στην κατηγορία. Αυτό. Και το λέω αυτό γιατί πολλοί τα γράφετε αυτά τα σχόλια, λες και όντως αυτό είναι στο μυαλό μας και απλά δεν το παραδεχόμαστε. Λες και η παραμονή είναι όντως ο στόχος μας και απλά δεν θέλουμε να το πούμε για να μην ρίξουμε το hype. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Ο στόχος μας. Στην πραγματικότητα είναι η άνοδος και ξέρουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε. Και άμα χρειαστεί να επέμβουμε και με άλλους τρόπους γι' αυτό, για να το σιγουρέψουμε, για να το έχουμε μεγαλύτερες πιθανότητες. Όποιος και να είναι αυτός ο τρόπος, και θα δείτε κάποια πράγματα που κάνουμε ήδη στις επόμενες μέρες, θα το κάνουμε. Γιατί αυτός είναι ο στόχος, δεν αλλάζει ο στόχος. Okay. Μην μπερδεύετε ότι μπορεί να ήρθαν δύο αποτελέσματα αρνητικά με το αν όντως αξίζαμε να τα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Σε καμία περίπτωση δεν τα αξίζαμε. Και άμα πραγματικά δείτε το match από ένα αντικειμενικό perspective, θα καταλάβετε ότι σε αυτά τα δύο match που αναφέρω, στην Ελπίδα Τούμπας και με την Πηλαία, ήταν δύο match που δεν θα έπρεπε να χάσουμε. Δυστυχώς όμως αυτό γίνεται στο ποδόσφαιρο και μπορεί να το ξαναντιμετωπίσουμε. Αλλά είμαστε εδώ για να παλεύουμε μέχρι το τέλος. Αυτό. Υπομονή.